να επανέλθουμε σε μια συζήτηση για τον κορονοϊό και το mini lockdown εδώ στα Γιάννενα με την Αγνή Νάκου, με την κυρία Αγνή Νάκου αυτή τη φορά, αντιπεριφερειάρχη υγείας της περιφέρειας Ηπείρου. Κυρία Νάκου, ευχαριστώ πολύ για αυτή την επικοινωνία. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα στους τηλεθεατές σας. Λοιπόν, όπως είναι γνωστό, εδώ και λίγες ώρες έχουμε ένα mini lockdown, έχουμε αυστηρότερα περιοριστικά μέτρα για τον κορονοϊό στο Δήμο Ιωαννιτών. Αν σας ρωτούσα τώρα εσείς με την εικόνα που έχετε, γιατί έχετε καλύτερη εικόνα από τον καθένα των κρουσμάτων που ανακοινώνονται τελευταία για τα Γιάννενα, ήταν επιβεβλημένο αυτό, ήταν αναγκαιότητα? Θεωρώ πως ήταν αναγκαιότητα, δεδομένου ότι η ατομική μας ευθύνη δεν υπάρχει από ό,τι φαίνεται και τα περιοριστικά μέτρα έγιναν μόνο για το Δήμο Ιωαννιτών, καθώς όλα τα κρούσματα που εμφανίζονται αφορούν στο Δήμο Ιωαννιτών. Οπότε θεωρώ ότι ήταν επιβεβλημένο και έπρεπε να γίνει, να πάρθουν τα μέτρα από ψηλά, μπας και γλιτώσουμε χειρότερα. Πιθανότατα θα υπάρξει παράταση αυτής της εβδομάδας, έτσι, γιατί σε μια εβδομάδα δεν μπορείς να έχεις και ασφαλή συμπεράσματα, όπως λένε οι ειδικοί. Δεν ξέρω αν έχετε εικόνα γι' αυτό, αν θα υπάρξει παράταση των μέτρων. Ανάλογα με την εμφάνιση των κρουσμάτων. Ανάλογα και με την εξέλιξη. Σήμερα να πω ότι είχαμε 8 νέα κρούσματα εδώ στα Γιάννενα. Επίσης είχαμε ένα κρούσμα στην Άρτα και ένα κρούσμα στην Πρέβεζα. Τώρα, όσον αφορά στα γυροκομεία, με αυτό θα ήθελα να ξεκινήσουμε. Επειδή γίνονται ευρείες δειγματοληψίες, τι έχουμε μέχρι αυτή τη στιγμή? Όλα τα δείγματα τα οποία έχουμε πάρει είναι αρνητικά και τα τελευταία που βγήκανε σήμερα, τα τελευταία 25, είναι αρνητικά και αυτά. Άρα έχουμε πόσα αρνητικά από τα γυροκομεία, πόσα έχουν πάρθει? Έχετε πρόχειρο τον αριθμό? 5, 35 και 25. Ωραία. Σύνολο. Ωραία. Εξετάζονται άλλα δείγματα από γυροκομεία? Είναι υπό εξέταση, είναι στη διαδικασία αυτή τη στιγμή? 100 θα εξεταστούν, τα οποία τα στείλαμε Αθήνα με απόφαση του ΕΟΔΗ. Έχουν σταλεί Αθήνα και περιμένουμε τα αποτελέσματα ή αύριο το βράδυ αργά ή Τετάρτη πρωί, από ό,τι μας είπανε. Μάλιστα. Όσον αφορά τώρα τα κρούσματα, η διασπορά είναι ευρύτατη? Υπάρχουν οικογένειες, είχαμε πει και την προηγούμενη φορά, αλλά υπάρχουν και μεμονωμένα περιστατικά κορονοϊού, τα οποία ίσως πολλά από αυτά είναι άγνωστης προέλευσης? Τα πιο πολλά είναι άγνωστης προέλευσης. Τα σχεδόν είναι αποτελέσματα ιχνηλάτησης. Είναι μετά, λόγω της ιχνηλάτησης, στενές επαφές. Και υπάρχουν, ναι, μεμονωμένα και σε οικογένειες και εντελώς ανεξάρτητα κρούσματα που δεν συνδέονται με καμία συρροή. Άρα η διασπορά αυτό... είναι ευρεία. Έχετε την εικόνα, η διασπορά είναι ευρεία. Πόσες εστίες έχουμε εντοπίσει μέχρι αυτή τη στιγμή, τι λέτε? Είναι αρκετές. Τώρα, άρα έχουμε μια ευρεία διασπορά, λέτε? Υπάρχει ευρεία διασπορά, ναι, υπάρχει. Μήπως αυτός ο αριθμός, για να κάνω και το δικηγόρο του διαβόλου, μήπως αυτός ο αριθμός που είναι μεγάλος, κάθε μέρα έχουμε 10, 9, 8 κρούσματα στο Δήμο Ιωαννιτών, είναι αποτέλεσμα και της ευρείας ιχνηλάτησης που κάνει η περιφέρεια Ηπείρου, που δεν γίνεται σε άλλες περιφέρειες, με ό,τι αυτό μπορεί να συνεπάγεται? Προφανώς και είναι αποτέλεσμα της ιχνηλάτησης, αλλά είναι πολύ σημαντικό, πολύ σημαντική να γίνει τη ιχνηλάτηση. Σωστό, συμφωνώ μαζί σας, γιατί κάποιοι που μας ακούν, κάποιοι πολίτες εδώ στα Γιάννενα, λένε δεν είναι δυνατόν να έχουμε εμείς 10, 9, 11, 12 κρούσματα στα Γιάννενα και στη Θεσσαλονίκη να έχουν, που είναι 1,5 εκατομμύριο πόλη, να έχουν σχεδόν πάνω κάτω τα ίδια κρούσματα. Ναι, στη Θεσσαλονίκη όμως η ιχνηλάτηση γίνεται κεντρικά. Επειδή ξέρω ακριβώς τι γίνεται, ενημερώνουν το θετικό κρούσμα και του λένε βάλε τις στενές σου επαφές σε απομόνωση. Εμείς δεν κάνουμε έτσι. Ιχνηλατούμε το θετικό, βάζουμε σε απομόνωση τις στενές επαφές, κανονίζουμε να κάνει το τεστ έτσι ώστε να ξέρουμε τι γίνεται. Είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε αν έχουμε φορά και να περιορίζουμε την εξέλιξη της νόσου. Συμφωνώ. Γιατί αλλιώς σε ένα σημείο να ξέρουμε
ποιοι είναι δίπλα μας, πόσοι είναι οι θετικοί δίπλα μας. Πώς συχνηλατείτε, το έχω ξαναρωτήσει, να το ξαναπούμε για τον κόσμο που ίσως δεν το άκουσε την πρώτη φορά που σας ρώτησα. Πώς συχνηλατείτε, συχνηλατείτε ποιους? Έρχεται κάθε μέρα ο πίνακας του ΕΟΔΗ, στον οποίο αναφέρονται τα κρούσματα, τόσο αυτά που δηλώνονται μέσω των νοσοκομείων, όσο και από τους ιδιώτες. Ωραία. Ο πίνακας, μέσω τηλεφώνου ξεκινάει άμεσα η χνηλάτιση. Συνήθως έρχεται. Σε ποιους κάνετε τεστ? Σε ποιους κάνετε τεστ? Από τις επαφές. Ναι, τι είναι στενή επαφή, αυτό ρωτώ, ναι. Στενή επαφή. Στενή επαφή είναι αν κάποιος βρεθεί με έναν θετικό περισσότερο από 1/4 σε απόσταση μικρότερη του 1,5 μέτρου χωρίς μέτρα προστασίας. Μάλιστα. Όπως παραδοσιακούς χώρους, όταν πρόκειται παράδειγμα για μια τράπεζα, όταν βρίσκεται κάποιος εργασιακό χώρο, ένα οκτάωρο, παρόλο που θα έχει τη μάσκα, που θα έχει δηλαδή μέτρα προστασίας, όταν υπάρχει όμως ανταλλαγή εγγράφων, χρήση μηχανημάτων κτλ. Και αυτά θεωρούνται στενές επαφές. Οπότε αυτομάτως μπαίνουν όλοι σε καραντίνα σε έναν τέτοιο στενό εργασιακό χώρο. Mm-hmm. Τώρα, και, ναι, ολοκληρώστε κύριε Ανάκου, ναι. Της οδηγίας από τον ΕΟΔΗ κάθε φορά, γιατί ξέρετε για τα περιστατικά είναι μεμονωμένα. Παίρνουμε τις οδηγίες, mm-hmm. οι οδηγίες για τις στενές επαφές λένε 14 μέρες καραντίνα και βγαίνει χωρίς τεστ. Mm-hmm. Απλά εμείς έχουμε κάνει συνεννόηση και με τον κύριο Καρδαλιά και με τον ΕΟΔΗ κεντρικά, οι οποίοι μας έχουν πει ότι εφόσον ακόμη έχετε τη δυνατότητα να κάνετε τα τεστ στο οκταήμερο που θεωρούν ότι είναι ζωή, κάνουμε τα τεστ έτσι ώστε να ξέρουμε τι γίνεται στην κοινότητα. Εάν κάποιος από αυτούς που μας ακούει έχει χαιρετήσει στιγμιά, έχει βρεθεί για λίγη ώρα, για ελάχιστη ώρα, για λίγα δευτερόλεπτα με κάποιο εντοπισμένο, επιβεβαιωμένο κρούσμα κορονοϊού, όμως τον έχει χαιρετήσει διαχειραψίας και έχει μιλήσει για ελάχιστα μαζί του, έρχεται σε εσάς, θα του κάνετε τεστ? Δεν θεωρείται στενή επαφή. Τι πρέπει να κάνει, τι θα κάνει, τι θα του λέγατε αυτού του ανθρώπου να κάνει, τι λέτε σε αυτούς τους ανθρώπους? Οι οδηγίες είναι παρακολούθηση της υγείας του, αν εμφανίσουν κάποια συμπτώματα μας ενημερώνουν, παρακολούθηση της υγείας του και μέτρα προστασίας. Χωρίς καραντίνα, χωρίς αυτοπεριορισμό. Οι οδηγίες. Σε αυτές τις περιπτώσεις. Ωραία. Οι καραντίνες τηρούνται? Κατά κύριο λόγο, ναι, τηρούνται. Mm-hmm. Τηρούνται οι καραντίνες. Ανευθυνότητα υπάρχει από κάποιους συμπολίτες που πρέπει να είναι σε καραντίνα? Υπάρχει, έχετε τέτοια περιστατικά τελευταία? Σίγουρα υπάρχει, αλλά όχι σε μεγάλο βαθμό. Η πλειονότητα τηρεί την καραντίνα. Μάλιστα. Γιατί τις ελέγχουμε και σας είπα και την άλλη φορά ότι υπάρχουν οι καταγγελίες. Ωραία. Οπότε έχουν εντοπιστεί κρούσματα σε υγειονομικούς, έτσι? Και το λέω αυτό όχι για να στιγματίσω κανέναν, αλλά γιατί είναι ευαίσθητος, ιδιαίτερα ευαίσθητος ο χώρος. Έχουν εντοπιστεί κρούσματα σε κορονοϊό εδώ σε υγειονομικούς? Έχουν εντοπιστεί, ναι. Στο πανεπιστημιακό? Ναι, και στο πανεπιστημιακό και στο Χατζηκώστα. Γενικότερα σε υγειονομικούς. Είναι πολλά? Όχι. Μάλιστα. Δεν είναι πολλά. Ωραία. Από την ιχνηλάτιση τώρα εσείς, πόσα κρούσματα βρίσκετε εσείς από την ιχνηλάτιση, αν μου δίνετε ένα ποσοστό, και πόσα εντοπίζονται επειδή μόνοι τους οι άνθρωποι έρχονται επειδή έχουν συμπτώματα? Αν είναι 10, σχεδόν τα μισά και παραπάνω είναι αποτέλεσμα ιχνηλάτισης. Αποτέλεσμα ιχνηλάτισης. Και συνήθως εντοπίζεται ασυμπτωματικά κρούσματα? Υπάρχουν και συμπτωματικά, ναι. Υπάρχουν και συμπτωματικά. Ειδικά στους εφήβους βλέπουμε συμπτωματικούς θετικούς. Από τα κρούσματα των τελευταίων ημερών, των τελευταίων εβδομάδων, πόσα είναι σε νέα παιδιά που έχετε εσείς εντοπίσει και ασυμπτωματικά? Βέβαια, φαντάζομαι δεν έχετε ακριβείς αριθμούς, αλλά αν μου λέγατε... Ναι, με ακούτε? Ναι. Ενδεικτικά, αν μου λέγατε, ναι. Είναι μικρός ο αριθμός. Μικρός ο αριθμός. Είναι. Αλλά κρατώ ότι τα μισά κρούσματα τα εντοπίζετε εσείς από ιχνηλάτιση, έτσι? Ναι, ναι. Μάλιστα. Συνήθως είναι αποτέλεσμα ιχνηλάτισης που πάνε προγραμματισμένα στον κατάλληλο χρόνο για να γίνει λήψη του δείγματος. Μάλιστα. Κλείνοντας, τι θα λέγατε, κυρία Ανάκου, στον κόσμο που μας ακούει?
να τηρεί τα μέτρα προστασίας. Μόνο αυτό θα μας βοηθήσει. Ούτε τα τεστ είναι πανάκια, ούτε το τεστ βοηθάει. Μας βοηθάει ως σήμερα, από αύριο δεν ξέρουμε τι γίνεται. Μόνο με τα μέτρα προστασίας. Έτσι θα μπορέσουμε να βοηθήσουμε εμάς, τους συνανθρώπους μας, και το βασικότερο είναι να μην το σύστημα υγείας να μην... Ναι, να μην μπλοκάρει, να μην έχει πρόβλημα, να μην γεμίσει. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Ανάκο, ευχαριστώ πολύ για την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε. Δυστυχώς είμαστε αναγκασμένοι να ζήσουμε με τον κορονοϊό για αρκετούς μήνες, δυστυχώς. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε, πάμε να δούμε κάτι άλλο τώρα. Πάμε να δούμε την οικονομική πλευρά των πραγμάτων, ως συνέπεια βέβαια της πανδημίας, της COVID-19,